Τι να κάνω, την αφήσω. Ξεκίνησε να τρέχει ο Μάρκος τώρα, κατάλαβες. Μαρκουλή. Του αρέσει. Μάρκο. Τρέξει η καρδιά. Να την αφήσει. Να την αφήσω, τι να κάνω. Ναι, άστινε και να είσαι κοντά. Άστινε. Πάμε, αγάπη. Τώρα δεν ξέρω, το έχω βγάλει. Ποιο? Δεν ξέρω αν το έχω βγάλει. Δεν ξέρω. Τώρα κάνει. Εδώ. Πού τι.